Είμαστε οι νεότεροι Έλληνες πολεμιστές και δεν νομίζω ότι έχουμε και πολλά χρόνια διαφορά από τα σημερινά παιδιά. Και θα ήταν ευχής έργο να μας δινόταν η δυνατότητα σε εμάς που πολεμήσαμε τους Τούρκους πρόσφατα να γυρίσουμε στα στρατόπεδα μέσα και να τους πούμε πραγματικά τι είναι ο Τούρκος. Τι είναι ο Τούρκος? Τίποτα δεν είναι ο Τούρκος. Για τον Έλληνα ο Τούρκος δεν είναι τίποτα. Είναι ένα μηδενικό. Αυτό είναι, τίποτα άλλο. Τίποτα δεν είναι ο Τούρκος. Για τον Έλληνα ο Τούρκος δεν είναι τίποτα. Είναι ένα μηδενικό. Αυτό είναι, τίποτα άλλο. Είναι ένα μηδενικό. Αυτό είναι, τίποτα άλλο. Είναι ένα μηδενικό. Είναι ένα μηδενικό.